Είμαι ο Ζαχαρίας και από εδώ είναι ο Νίκος και ο Χρήστος. Πείτε γεια. Ωραία. Ωραία, πάμε. Και σήμερα θα παίξουμε ένα cheese πράγμα που πρέπει να βρούμε 9 cheese για να φύγουμε και να επιβιώσουμε. Χρήστο, έλα εδώ. Χρήστο, έλα εδώ, πού είσαι? Εγώ ακολουθάω τον Ζαχαρία, έλα πάμε Ζαχαρία. Εγώ δεν ακολουθώ κανένα, απλά γυρνάω στο λαβύρι. Νίκο, θα βρούμε εμείς όλα τα τυριά και θα τον αφήσουμε αυτόν εδώ να πεθάνει. Ναι. Βρήκαμε ήδη ένα τυρί, Χρήστο, άντε γεια. Κι εγώ έχω πώς παίρνουμε το τυρί. Πήραμε ένα κλειδί. Γιατί έχει ένα κλειδί εδώ και ένα τυρί, τι γίνεται? Πώς θα παίρνουμε αυτά? Τι είναι εδώ ρε, έλα εδώ. Απλά κλικάρουμε πάνω, οκ. Νίκο, Έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο. μη πας πάνω, έλα κάτω. Έλα, έρχομαι. Εδώ θα πάμε μετά, εδώ δεν έχουμε μόνο ένα τυρί, μπορεί. Εδώ πάνω παίζει να θέλει, νομίζω θέλει για τα άλλα. Σίγουρα το έχετε. Με κυνηγάει. Δεν με κυνηγάει. Μόνο εμένα έφαγε. Ναι. Έλα ρε. Νίκο, έλα εδώ, έχει ένα τυρί, έχει μια τυράρα. Ωραία, ακολουθάω τη διαδρομή που κάναμε. Νομίζω ήταν από εδώ. Χρήστο, εσύ που είσαι, σε τι δρόμο είσαι? Εγώ έχω χάσει. Βρήκα ένα τυρί ρε. Έλα. Με κυνηγάει. Ωραία, του έκανα Άγγι. Νίκο, πρόσεχε, έρχομαι. Βρήκα το Χρήστο. Βρήκα ένα τυρί και με έφαγε. Έχω 3 τυρί. Δώσε μια κοντή κλειδαριά. Δεν ξέρω, εγώ μόνο το πράσινο. Παιδιά, ελάτε στην αρχή, να είμαστε όλοι μαζί. Έλα. Έχω αλλάξει και το σκύλι. Τυρί. Κάτσε, περιμένετε. Αυτή η πόρτα τι είναι? Τέλος πάντων. Περιμένετε, γιατί κάτι άνοιξα. Νίκο, το πράσινο πού το είναι? Εγώ νομίζω 4. Εγώ η 3 νομίζω. Εγώ η 3 ή 4. Όχι, 3 νομίζω. Πάμε. Ωραία, πάμε. Νίκο, έλα, πάμε. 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 Προσέχετε για τον πόντι. Βρήκατε το κλειδί και τα τυριά και αυτά. Εγώ απλά έκανα 20 και είχα χαθεί. Εδώ ήταν ένα τυρί είχα βρει εγώ. Ναι, το έχω πάρει. Και εγώ το βρήκα τώρα έχω 4 από τα 9. Αυτή γιατί τρέχει? Είναι εδώ το... Παιδιά, να ξέρετε, αν μας κυνηγήσει το τέτοιο πόντικας, μπορούμε να μπούμε εδώ και είναι safe. Ναι, δεν είναι safe! Χρήστο, έλα, πού είσαι? Έλα εδώ, έχει ένα τυρί εδώ που είμαι. Έλα, Χρήστο, από πίσω, πήγαινε πίσω, έλα. Έχει μια τυράρα. Εγώ πρέπει να βρω το πράσινο ωραίο το κλειδί. Χρήστο, παιδιά, ακούστε με. Για να σωθούμε, πατήστε like και subscribe. Νομίζω μας κυνηγάει! Ναι, όντως. Πατήστε like και subscribe. Ρε, γιατί κυνηγάει μόνο εμένα? Και κάντε ένα σχόλιο άμα πιστεύετε ότι θα τα καταφέρουμε. Εγώ πιστεύω όχι, γιατί τόσες φορές. Γιατί ρε, όχι. Εδώ ρε, δεν μπορώ να πω. Βρήκα τύρος. Και το πράσινο τώρα το κλειδί. Περιμένετε. Κάτσε, άμα βρήκε το πράσινο κάπου κοντά πρέπει να είναι ο Χρήστος, γιατί κάπου εδώ... Όχι, ο πόντικας όμορφος. Είναι κίτρινο αυτό. Εγώ ξέρω, μέχρι είμαι πίσω ο πόντικας, εγώ πρέπει να σπαμάρουμε αυτό το τυρί, έλα Ζαχαρία. Όχι, Χρήστο, Ζαχαρία, γρήγορα, πάμε απ' την άλλη. Που είναι στο εδώ να χρησιμοποιήσεις το πράσινο το κλειδί. Πρέπει να κλικάρεις να σπαμάρεις πάνω στο κλειδί. Έλα.
είστε εσείς, παιδιά? Στην αρχή είμαστε. Έρχομαι. Ναι. Εγώ είχα βρει τέτοιο για το πράσινο το παιδί. Αλλά τώρα δεν θυμάμαι πού είναι. Άρα το βρήκα πάλι. Πού το τυρί, το πιο τυρί, ρε, πούτικα. Έχει ένα πράσινο, ένα άσπρο πράγμα και μάλλον δώσει το teleport, θα σας περιμένω. Ρε, με κυνηγούσε το πούτικας. Και πάλι κυνηγάει ένα που με κυνηγάει εμένα ο άλλος. Δεν θέλω να βρεθώ στο Ελάτε στην αρχή, ελάτε στην αρχή, ελάτε στην αρχή. Περίμενε ρε, με κυνηγάει ένας πόντικας να πούμε. Κάνε ρισμό για να βρεθούμε όλοι πάλι. Κάτσε, έρχομαι, θυμάμαι που είναι, είναι κοντά. Ζαχαρίας. Να, πού είσαι? Έλα, περίμενε, κλικάρω τώρα την είσοδο. Ζακ, ακολουθήστε με για να δείτε Περίμενε. την πράσινη κλειδαριά. Να έρθει και ο Νίκος. Κάπου σε κάνει teleport. Να ακολουθήστε. Μεσό πας. Πώς πας? Α! Γιατί εμένα? Και πάλι μόνο το είπα και... Γιατί τι έχω κάνει? Έχει κόμπλεξ μαζί σου. Λες να πει που έχω πέσει ένα παιδιά, αλλά και εγώ πάει Ζάκα, εδώ είναι. Έλα αρχίγες αδίεξε το πω. Το παρατήξεις. Μισό τον Νίκο περίμενε. Βοήθεια. Μπορώ να ανοίξω την πόρτα περικελώ. Ναι. Ναι, φίλε, νομίζω το είμαι safe. Ναι, ρε φίλε, σώθηκα. Νίκο, πού είσαι? Έρχομαι προς το spawn. Έλα. Είμαι στο spawn, περίμενε. Πατάω τώρα το τυρί πάλι και έρχομαι. Γιατί με Είμαι κοίτα. στο spawn. Νίκο, δεν σου έλα, ακολούθαμε. Ρε φίλε, άμα με κυνηγήσει πάλι το τέτοιο. Το ποδίκι. Εδώ. Μετά έτσι. Γιατί τα ακούω? Μετά από αυτό που έρχεται. Χρήστο, έρχεται το ποδίκι. Ελάτε! Πάμε. Παιδιά, είμαστε πιο καλοί στο ποντικό παιχνίδι. Ένα τύπο, αυτό είναι σημάδι εδώ πέρα. Όχι ρε φίλε, για 7 λεπτά. Πάτα 2, 4, 8, 3. Εγώ πέτς. 2, 4, 8, 3. Δεν είναι λέει. Άρα προσπάθησε και σηκωτικό. 3, 8, 2. Λοιπόν, παιδιά είναι 84, 23. Όχι. 48, 23. 23, 48. 84, 32. 83, 24. 24. 42, 38. Ποιο είναι τώρα? 4, 2, 38. Αυτό δεν υπάρχει εκεί πριν. 8, 2, 4, 3. Τέλος πάντων. 3, 4. 8, 2, Ρε, γιατί ακούγεται. αυτό δεν υπάρχει. Ρε φίλε, Νίκο, κάνε μια άκρη γιατί είναι τοπικό μαλοκάκι και δεν βλέπω. 4, 3. Δεν το ξέρω. Θα βάλω το πικομαλουκάκι στην περιγραφή. Περιμένετε, θα σταματήσω. Το βρήκα, είναι 3, 8, 4, 2. 3, 8. 3, 8, 4, 2. Έλα, 3, 8, 4, 2. Πάμε, 3, 8, 4, 2. Τέρμα χάλια, ρε. Ωραία. Ποιος χτίζεται έτσι? Ρε, γιατί δεν μπορούμε να πάμε πιο γρήγορα? Δεν ξέρω. Όχι, λάμπα είναι. Και ένα τυρί. Α, όχι. Όντως είναι, όχι λάμπα. Ρε, η λάμπη σε... Κάτι κάνει, κάτι κολλάει κλείσει. Ναι, όντως κολλάει. Δεν έχει μια σκάλα. Όντως. Νομίζω δεν πηγαίνει πάνω. Γιατί είμαστε εκεί πίσω. Έπεσε. Πάμε από εδώ, κάτι θα έχει.
Πάμε. Μπρο, Χρήστο, κάτι γίνεται με το μικρόφωνο σου. Ναι, έχει ένα τυρί. Έχει και το κόκκινο κλειδί. Όντως. Το πήραμε. Πού πήγαμε? Πού είμαστε? Όχι ρε, έπεσα. Το κόκκινο κλειδί το πήρατε. Πήραμε το κόκκινο κλειδί. Πάμε να βγει. Είναι κάπου εδώ, είναι κάπου εδώ. Το όμορφο το κλειδί εδώ πολύ. Θα μας βάλει ο Πόντικα Ζαχαρία. Θα σε βάλει. Τρέχα! Εγώ πηγαίνω για το κλειδί. Είναι εύκολο το κλειδί. Κι εγώ. Εγώ το βρήκα. Σας περιμένω εδώ. Όχι, έχει αυτό εδώ για τέτοιο. Για να βάλει το εμπόδιο τέλος πάντων. Εδώ είναι το κόκκινο το μεταξύ. Ναι, πάρτε αυτό εδώ για να το βάλουμε να περάσουμε για να πάμε. Α, αυτό είναι εκεί που ήταν το πράσινο το τέλος. Ναι. Τώρα στο μπλε πώς πάμε, αυτό είναι το θέμα. Όχι ρε. Όχι. Εδώ διέξοδο. Πού πήγαμε? Πού πήγατε ρε? Έχει ένα μικρό πέρασμα. Α ναι ρε, όντως. Ακούστε με, έχουμε αυτές τις πλακέτες. Οι δύο μας θα τις πετάξουμε στο κεφάλι. Εδώ. Γιατί ρε, μπορεί να χρειάζεται το ένα από εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι το πράσινο. Ξαναπάμε από εκεί. Ναι, πάμε. Εδώ ήταν το κόκκινο κλειδί. Μετά τι κάναμε? Πατούσαμε την τυρί, αλλά τώρα τι έφερα εδώ. Τι φύρα ρε. Μπορείτε να πάρετε τη σόδα ρε. Έλατε εδώ. Μπορούμε να πάρουμε τη σόδα, πάρτε μια σόδα. Πού είμαστε τώρα? Αυτό είναι το σκοτάνι εδώ. Παρκούρ, δεν ξέρω. Έλα, πάμε. Όχι. Το σταματώ μέχρι να το κάνουμε. Και παιδιά, έχουμε βρει το... παιδιά, έχουμε βρει εδώ το μπλε κλειδί. Με κυνηγάει ο Σούπερμαν, ποντικός, δεν ξέρω κι εγώ τι. Πού ρε, με σκότωσε. Λοιπόν, άμα βρείτε που είναι το πράσινο κλειδί, πού το βρήκαμε το πράσινο, πρέπει να πάμε εκεί πρώτα. Αλλιώς δεν μπορούμε να είναι. Οκ. Εγώ θυμάμαι που είναι. Νομίζω. Κι εγώ. Παιδιά, Αλλά πήγα από άλλο. Έλα πήγα μαλοκάκι. Έλα Ζαχαρίκο. κάτσε ρε, γιατί Εγώ αυτός... το βρήκα. Παιδιά, το βρήκα. Έλα. Λοιπόν, τώρα ανεβαίνουμε εδώ πάνω και πρέπει να μπούμε σε αυτό εδώ το κενό εδώ πέρα. Εδώ. Και πάμε τώρα στο τέλος του τέτοιο. Έχει ένα τυρί και έχει και την μπλε πόρτα. Θέλω μόνο ένα τυρί. Εγώ θέλω δύο είναι η αλήθεια. Και τώρα ναι, δεν ξέρω τι κάνουμε εδώ. Και εγώ μόνο ένα θέλω. Είναι το τέτοιο, εγώ το έκανα. Πήρα όλα. Εγώ θέλω άλλο ένα. Τώρα τι έκανε? Δεν ξέρω, περιμένω. Πρέπει κάτι λέει 29, 20, 18, 17, 16, 14. Μάλλον για να ανοίξει αυτό εδώ. Όχι, και άρα περιμένουμε τόσο δευτερόλεπτα για να ανοίξει. Μάλλον. Άλλα 5. 3, 2, 1 με θέλει εμένα. Ένα πράσινο. Γιατί απλά δεν πέφτει, δεν το φτάνουμε. Όχι, δεν το φτάνουμε. Έχει αόρατο τοίχο είναι η αλήθεια. Έχει ένα σύρμα από το πάνω, ρε. Έχει ένα σύρμα, ακολουθάμε το σύρμα. Τους πάει κάπως εδώ μέσα από το πράσινο. Το σύρμα. Πάει μέσα από τον τοίχο βασικά το σύρμα, οπότε πρέπει να πάμε στην άλλη μεριά του τοίχου. Ας το κάνεις αυτό. Κάτσε, με τα τυριά έκανε μια πόρτα άμα τα κάνεις όλα στο τέλος. Από εδώ συνεχίζει το σύρμα. Από εδώ συνεχίζει. Πρέπει να βρω ένα τυρί. Ένα τυρί. Εγώ ένα πρέπει να βρω. Υπάρχει ένα σύρμα που πάει εδώ. Πόσο φώνα είναι? Ξέρετε τι πρέπει να κάνει αυτό το κουμπί? Πρέπει να ανοίγει μια γέφυρα.
Και να έχουμε όριο μέχρι τότε. Μάλλον πρέπει να βρούμε όλα τα κλειδιά πρώτα. Εγώ το δεν ξέρω άμα είναι αυτό. Μπορεί. Οπότε ναι. Ένα εδώ. Δεν με λείπει. Εγώ γιατί δεν μπορώ να πω ένα. Έχω όλα τα τυριά, δεν ξέρω. Μάσο Νίκο. Δεν μπορείς να πεις Χρήστο. Όχι. Τι? Εγώ 9 στα 9 τυριά είχα. Και κάτι αυτό. Δεν ξέρω. Είμαι πόρε, έχω 0 Robux. Θέλω να μου κάνουν ένα giveaway. Θα σου δώσω ένα Robux. Πάρα πολύ, με έκανες παμπλούσιο ένα Robux. Έχω 4 από αυτό το account. Από το άλλο έχω 900 κάτι. Τι? Εγώ έχω 76. Από τα 5.000. Τι, έχει μήπως κάποια άλλη μυστική είσοδο εδώ. Τι θα γίνει. Εδώ είναι αγκρίες. Παιδιά, πλάκα, κάνουμε 16 λεπτά record. Μπράβο. Πρέπει να το τερματίσουμε πάντως. Παιδιά, σταματάω λίγο το βίντεο μέχρι να βρούμε το τελευταίο κλειδί. Ναι, τα λέμε μέχρι να το βρούμε. Παιδιά, έχω βρει το τελευταίο τυρί. Μόνο του Νίκου του μένει. Καλά τα πάμε μέχρι στιγμής. Παιδιά, μετά από πολλή ώρα ο Νίκος τελικά έχει πάθει κάτι. Βγήκε. Και έτσι πάμε μόνοι μας στο 9. Στα 9 τυριά τα έχουμε βρει όλα. Και τώρα ψάχνουμε να βρούμε την έξοδος. Εγώ νομίζω ότι βρήκα. Χρήστο, βρήκα την έξοδος. Πού ήταν? Κοντά προς τα πού? Είναι... δεν μπορώ να... Βασικά, είναι κοντά στο πράσινο, νομίζω. Βασικά, έλα. Στο πράσινο, την κλειδαριά την πράσινη. Ναι, την κλειδαριά την πράσινη. Όχι, νομίζω με δεξιά και τη βρήκα. Ναι, τη βρήκα. Έλα. Ζακ. Πού είσαι? Πού είναι? Εδώ, πρέπει πίσω σου είμαι. Ωραία. Και παιδιά, μπαίνουμε Χρήστο. Νομίζω Ζακάρια, δεν τελειώνει εδώ. Ναι, έχει και chapter 2. Μπαίνουμε. Και τερματίσαμε το πρώτο νομίζω. This is the end. Το τελειώσαμε. You complete the game. Το κάναμε complete. Είμαστε οι προήλες. Now you can... Πρώτη φορά το κάνω. Κι εγώ. Τι είναι αυτό? Πού είμαστε τώρα? Πάμε. Παιδιά, είναι το The Last Ending. Τρέχουμε. Διάβασα και κάποια στιγμή θα κάνουμε και part 2 με το δεύτερο. Τι? Μου έβαλε live error. Ναι, και εμένα 267 error με έβαλε. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, να το χαρήκατε. Ναι. Μην... Και πατήστε το ωραίο κουμπί του subscribe για να κάνουμε επιτέλους live. Πατήστε, γιατί μας περιμένει το The Cares Live και μπορεί, είναι πολύ τρομακτικό παιχνίδι. Θα κάνουμε και Minecraft live. Έχουμε πάρα πολλές ιδέες και πρέπει να πατήσετε το κουμπί του subscribe για να κάνουμε live. Και bye, ελπίζω να σας άρεσε και γεια! Χρήστο, πες γεια. Γεια.